Καλώς ήρθατε στη δεύτερη μέρα επιλογής των 20 μικρών καλύτερων σεφ της χώρας. 40 παιδιά που ασχολούνται και έχουν πάθος με τη μαγειρική έχουν έρθει εδώ για να διεκδικήσουν τον τίτλο του πρώτου Έλληνα Junior Masterchef. Μέχρι τώρα έχουν διαγωνιστεί 2 ομάδες, από τις οποίες προκρίθηκαν 10 παιδιά που θα περάσουν τις δοκιμασίες της κορυφαίας εικοσάδας. Σήμερα θα διαγωνιστούν άλλες 2 ομάδες και θα κριθεί ποια παιδιά θα περάσουν στην επόμενη φάση. Είστε έτοιμοι να ακούσετε τα ονόματα της επόμενης ομάδας? Τέλεια! Να έρθει πρώτος ο Θοδωρής. Yes! Επιτέλους, θα μαγειρέψω κι εγώ. Η Λίλιαν. Η τρίτη της παρέας θα είναι η Ράνια. Ο Κωνσταντίνος. Ο Στέλιος. Ήμουν πάρα πολύ περίεργος να δω τι θα μαγειρέψουμε σήμερα, γιατί έχουν κάνει ήδη τα πρώτα παιδιά κρέας, έχουν κάνει μικρό το αγαπημένο τους φαγητό, οπότε δεν ξέρω τι θα μας περιμένει εμάς. Να έρθει η Νεφέλη. Και η Νίκη. Μάριε, έλα κι εσύ. Και ο Γιώργος. Άντε να μαγειρέψουμε και να δούμε τι θα γίνει. Και ολοκληρώνουμε τη δεκάδα με το Γιάννη. Αυτό που ακολουθεί είναι συναρπαστικό. Θα κάνετε ένα ταξίδι στα δικά μου μονοπάτια. Ίσως κάποιοι να έχετε καταλάβει ποιο είναι το θέμα της επόμενης δοκιμασίας. Είστε έτοιμοι για την αποκάλυψη? Ναι! Τι ήταν αυτό? Υπέροχο. Και βλέπω τα ψάρια. Περίμενε να μας πει πότε θα ορμήξουμε μέσα. Ελάτε μαζί μου. Ό,τι καλύτερο υπήρχε στην αγορά αυτή την εποχή, το φέραμε εδώ. Γαρίδες, μύδια, χταπόδι, πρώινα χυμός, κιδόνια, λαβράκι, σολομός, σιπούρα από σπίτι, καλαμάρια. Δεν ήξερα τι να διαλέξω. Γιατί δεν είναι της κακομοίρας. Ποιες κακομοίρας? Της θαλασσοκακομοίρας. Θέλω να σκεφτείτε και να δημιουργήσετε τα καλύτερα πιάτα σήμερα με θαλασσινά. Άρεσε να σκέφτομαι τι μπορώ να μαγειρέψω και προσπάθησα να αποφασίσω γιατί όλα μου άρεσαν εκεί μέσα. Θοδωρή, τι θες? Εγώ θα πάρω γαρίδες. Θα πάρεις γαρίδες. Για να το χωνίσουν. Σκέφτηκα να κάνω γαρίδο μακαρονάδα που ήταν και εύκολο και νόστιμο. φαγητό. Και εγώ γαρίδες θέλω. Πόσα κομμάτια? Δώστε μου και 8. 2 φιλέτα λαβράκι. Αμέσως. Λεφτά έχεις, έτσι? Όχι. Όχι. Άντε. Το μαγαζί που λέει τσάμπα, τα αφεντικό τρελάθηκε. Εγώ θέλω γαρίδες και μύδια. Καλοφάγατα. Λαβράκι. Φιλέτο. Ήξερα να φτιάξεις τέτοιο? Να, Μπράβο. μια φορά. Εγώ θέλω 2 φιλέτα από τσιπούρα. Κι εγώ 2 φιλέτα τσιπούρα. Έλα, Νίκη. Ευχαριστώ. Μάριε. Εγώ θέλω 5 γαρίδες. Θες τη μία καθαρισμένη? Δεν μπεδεύεσαι? Όχι. Γιώργο. Ένα φιλέτο. Αποφάσισα να μαγειρέψω τσιπούρα παντρεμένη επειδή είναι ένα εύκολο φαγητό και το ξέρω καλά πώς μαγειρεύεται και ξέρω καλά πόσο θέλει τσίσιμο η τσιπούρα. Γιάννη. Γαρίδες. 3, 2. 10. Οπ. Θα φας κι εσύ. Λοιπόν, φεύγετε με τα καλαθάκια σας, διαλέγετε και τα υπόλοιπα υλικά για να ξεκινήσουμε για μαγείρεμα. Τι θέλεις, πες μου, τι σου λείπει? Όταν είσαι σε ένα τέτοιο παράδεισο υλικών, δεν μπορείς να επιλέξεις μόνο κάποια υλικά. Τρελαίνεις, θέλεις να τα πάρεις όλα να φύγεις.
Πάρτε τις σωστές ποσότητες και θέλω να πρωτοτυπήσετε κιόλας. Η ιδέα ότι θα πάρουμε ό,τι θέλουμε χωρίς περιορισμό με ενθουσιάζει πολύ, γιατί μπορώ να φτιάξω νέους συνδυασμούς και να δείξω το ταλέντο. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έχετε 1 ώρα στη διάθεσή σας. Καλή επιτυχία! Είχα αποφασίσει να κάνω κροκέτες από λαβράκι. Ξεκίνησα πρώτα να κόβω όλα τα υλικά. Το κρεμμύδι, το μαϊντανό, το άνηθο και το ψάρι. Ράνια, Γεια σας. μόνη σου το βγάλεις στο δέρμα. Ναι. Μπράβο. Βλέπω ότι κάνεις κροκέτα. Ναι. Οκ. Και αν θες έτσι λίγο, μπορεί να τραβήξεις τη λουριδίτσα έτσι, για να μην παιδεύεσαι. Ναι. Εντάξει. Ράνια, μπράβο. Καλή επιτυχία. Θα σε φιλήσω γιατί μου άρεσε αυτό που φτιάχνεις. Μουα, και απ' την άλλη. Μουα. Γεια σας. Γεια σου, Στέλιο. Ναι. Καλά, στα λέμε. Το ψάρι. Δεν το έχω αγγίξει ακόμα. 2 λεπτά θέλει, οπότε δεν θα το πάρω τώρα. Το πιάτο που είχα φανταστεί μέσα σε 30 λεπτά πιστεύω θα το εκτελούσα και δεν ήξερα τι να κάνω μέσα σε 1 ώρα. Σκέφτομαι να κάνω το λαβράκι σοτέ με μια σάλτσα από λάιμ, αγκούρι και δυόσμο. Καταλαβαίνω έτσι. Ταλάκι. Παράγγε. Και το σπράκι θα βράσω για μισό λεπτό και μετά θα τα βάλω σε πάγο. Θέλω να πειραματιστώ, να προσπαθήσω να βάλω ένα καινούργιο πιάτο που δεν έχω ξαναφτιάξει. Γιωργάκο, τι έγινε? Καλά. Όπα, μεγάλε. Γιώργο, Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Τι γέμιση θα βάλεις? Θα βάλω μέσα τη σαλάτα και θα βάλω και τη σπούρα του παντρεμένη εδώ. Τι λένε, τι είναι παντρεμένη? Όταν βάζεις από πάνω κάποια υλικά και μετά το σκεπάζεις με το ίδιο υλικό, λέγεται παντρεμένη. Έχετε 26 λεπτά ακόμα και θέλω να φροντίζετε τις συνταγές σας να μην χάνουμε το χρόνο. Λίλια, Ναι. τελειώνεις. Βασικά τελείωσα, θα αναλυδώσω τα μακαρόνια και είμαι εντάξει. Θα τα ανακατέψεις μαζί με τις γαρίδες. Όχι, Τι, θα χωριστά. το βάλω από πάνω. Ωραία. Καλή ιδέα είναι να τα βάλεις και τα δύο μαζί για να πάρουν τα μακαρόνια σάλτσα από τις γαρίδες. Την αλλιώς η φέτα σου λίγο ακόμα. Εντάξει. Εντάξει, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Μ' αρέσει που έρχονται και μας βοηθάνε, γιατί μπορεί να κάνουμε καμιά χαζομάρα και να τη διορθώσουμε. Ο Κωνσταντίνος. Ωραίο φαίνεται, ρε Κωνσταντίνε, μπράβο. Εδώ τι έχεις κάνει? Είχα βάλει τα μύτια για να ανοίξουν. Α, έχεις βάλει τα μύτια σε αχνήσει. Μπορεί να βάλεις λίγο ζουμί από εδώ μέσα, το ξέρεις αυτό. Θα βάλω από τις γαρίδες. Μεγάλη, είσαι τέλειος. Όλα. Είχα ένα πρόβλημα με το ψάρι μου. Όταν πήγα να το βάλω στο πιάτο, έσπασε στα 2 και δεν ήξερα τι να κάνω. Οπότε εκείνη τη στιγμή άλλαξα πιάτο, άλλαξα ακριβώς το σύστημα του πιάτου μου για να το κάνω πιο μήνυμα, να χωρέσει το ψάρι κάπως. 1 λεπτό μένει ακόμα, παιδιά.